Γεια σας φίλοι μου. Πριν λίγες μέρες είχαμε φτιάξει σας είχα δείξει την πλέξη φαντεζή άριχτα και είχαμε φτιάξει μαζί ένα πάρα πολύ ωραίο κασκόλ γραβάτα, το οποίο βασικά είναι για άντρες, αλλά μπορούμε να σε άλλα χρώματα, το έχουμε πει κιόλας, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε άνετα και εμείς οι γυναίκες. Δηλαδή και σε γουνάκι θα ήταν υπέροχο και σε ντόλτσε νήμα θα ήταν υπέροχο, το βελούδο δηλαδή. Σε πάρα πολλά νήματα θα ήταν πάρα πολύ ωραίο και σε δίχρωμο. Λοιπόν, κάναμε το κασκόλ τον ανδρικό, τη γραβάτα είπαμε. Σκέφτηκα λοιπόν ότι με την ίδια πλέξη να κάναμε και ένα σορτί σκουφάκι. Για μας τις γυναίκες το σκουφάκι μας μπορεί να έχει ένα μπόρ εδώ. Για άντρες όμως, ή πιο πολύ δεν το θέλει το μπορ, οπότε είπα να το κάνουμε μέχρι εδώ. Θα σας δώσω εγώ όμως τις μετρήσεις, εάν θέλετε να κάνετε γυναικείο και να γυρίσει προς τα επάνω, θα σας πω εγώ να αλλάξετε λίγο τους πόντους, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Εδώ, έχουμε τώρα. Στα αντρικά κεφαλάκια έχουν και τα γυναικεία, είναι ελάχιστη διαφορά, έχουν ύψος 23 εκατοστά, δηλαδή από την κορυφή του κεφαλιού μέχρι τη μέση από το κουτελό μας, έτσι. Είναι στα 23 εκατοστά, περίπου, εκεί. Πάμε να το δούμε. Εκεί, βλέπετε, είναι 23 εκατοστά. Η περίμετρος τώρα του κεφαλιού μας, γιατί αυτό εδώ το κομμάτι πλέκεται έτσι, οπότε εδώ είναι η περίμετρος του κεφαλιού μας. Είναι η περίμετρος. Άρα, αυτό το κομμάτι λοιπόν, στους άνδρες και στις γυναίκες είναι γύρω στα 58 με 60 εκατοστά. Έτσι, λοιπόν, πάμε να το μετρήσουμε. Τεντωμένο, γιατί αυτό έχει και μια ελαστικότητα, έτσι, να μην είναι στο κεφάλι μας το χάνουμε. Λοιπόν, είναι ακριβώς 60. Το βλέπετε? Να. Πλέκοντας λοιπόν αυτές τις σειρούλες, γιατί ξεκινάμε από εδώ και τελειώνουμε, μάλλον ξεκινάμε από εδώ και τελειώνουμε εδώ. Πλέκοντας λοιπόν αυτές τις σειρούλες έτσι, πρέπει να φτάσουμε γύρω-γύρω να έχουμε 60 εκατοστά αυτό το κομμάτι το άνοιγμά μας. Έτσι. Αυτό λοιπόν είναι το μερινό, το μπουλκι, το νήμα, όπως είχαμε πλέξει, γιατί το κάναμε ασορτί, είχαμε πλέξει και το ίδιο στο κασκόλ γραβάτα. Και με το ίδιο βελονάκι, το είχαμε πλέξει με 8 νούμερο, με 8 νούμερο θα πλέξουμε, με 7 νούμερο και με 7 νούμερο θα πλέξουμε και το σκουφάκι. Πάμε να δούμε πώς θα το ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εδώ τι έχουμε κάνει καταρχάς, θέλω να σας δείξω. Εδώ εγώ έχω βάλει 22 φαντεζή άριχτα εδώ και 6 βουβά εδώ, ώστε όταν το σφίξουμε μετά να κάνει ένα πολύ ωραίο τέτοιο πραγματάκι στο επάνω σημείο το σκουφάκι μας, έτσι. Αυτό είναι για να πέφτει στη μέση του κούτελου, τα 22. Τα 6 δεν τα αλλάζουμε εδώ, τα 6 θα παραμείνουν πάντα 6. Αυτά όμως είναι 22 εδώ. Εάν λοιπόν θέλουμε να γυρίζει εδώ κάτω μπορ, έτσι, θα πάμε στα 30 εδώ, δηλαδή 30 και 6. Ενώ εδώ είναι 22 και 6, έτσι. Δηλαδή δεν αλλάζει κάτι, απλώς θα είναι μεγαλύτερες αυτές οι σειρές μας, θα φτάνουν μέχρι εδώ. Οπότε να μπορούμε μετά να το γυρίσουμε. Αυτό. Καμία άλλη διαφορά. Εάν το κάνουμε για μας ή μπορεί πολλοί άντρες τους αρέσει και τον μπορ. Μπορούμε να τους ρωτήσουμε πριν τους το πλέξουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, είπαμε έχουμε 22 και 6, 28. Και ένα το γυρισματάκι μας, 29 πόντους βάζουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τους πόντους μας. Ωραία. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Λοιπόν, πάμε να γυρίσουμε λοιπόν τώρα ένα πίσω, γιατί θέλουμε 28. Άρα μετράμε 22, έτσι, 22 είπαμε το κάτω του μέρος. Άρα μετράμε 22. Φαντεζή, άριχτα, δηλαδή 1, 2, το θυμάσαστε, έτσι, το έχουμε ξαναδείξει πολλές φορές. 3, θα είναι και από κάτω βέβαια η πλέξη. 4,
5, 6. Παίρνουμε τον ακριανό πόντο δηλαδή από αυτό και μπαίνουμε στο επόμενο. 7, 8, 9, 10, 11. Θα μου κάνετε με αυτόν τον τρόπο 22. Μόλις φτάσουμε στα 22, θα ανοίξω πάλι για να σας πω τι θα κάνουμε μετά, έτσι. 12. Κάναμε τα 22 φαντεζία άριχτα, είναι το κομμάτι μας αυτό και πάμε τώρα να κάνουμε τα 6 βουβά. Τι θα μου κάνετε για να μην μπερδεύεστε ποτέ, γιατί τα βουβά εδώ στο γύρισμα πρέπει να το βλέπουμε τον πόντο, οπότε για να είμαστε σίγουροι ότι πρέπει να είναι 6, τι θα κάνουμε. Μόλις ξεκινήσουμε να κάνουμε το πρώτο μας βουβό, βάζουμε ένα ποντοδείκτη εδώ και ξέρουμε ότι είναι από εδώ ξεκινάνε τα βουβά μας. Το βλέπετε? Οπότε είμαστε σίγουροι ότι είμαστε σωστοί. Ένα βουβό. 2, 3, 4, 5, 6. Εντάξει, να το πάμε. Ένα στον αέρα. Και πάμε τώρα εδώ και μπαίνουμε στον πίσω πόντο. Όλα είναι πλεγμένα στον πίσω πόντο. Ο πίσω πόντος είναι 2 πόντοι εδώ. Τους βλέπετε? Αυτό είναι το γύρισμά μας. Είναι ο ένας πόντος που κάναμε. Αυτή είναι 2 πόντοι. Μπαίνουμε πάντα στον πίσω πόντο, έτσι. Και κάνουμε πάλι βουβά. 1, 2, 3, 4, 5 και εδώ είναι το έκτο μας που έχουμε βάλει τον ποντοδείκτη μας. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και τον έκτο και ξαναβάζουμε πάλι μετά, πάμε να κάνουμε το βουβό μας εδώ και πάμε να βάλουμε πάλι εδώ τον ποντοδείκτη ώστε στην επιστροφή να ξέρουμε ότι από εδώ και πέρα ξεκινάνε τα βουβά μας. Και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε πάλι στον πίσω πόντο το φαντεζία άριχτο. Δηλαδή μπαίνουμε εδώ, κάνουμε έτσι, παίρνουμε πάλι αυτό, μπαίνουμε εδώ, θα πρέπει να βρούμε 22. Αυτό είναι το δεύτερο, το τρίτο, 4, στον πίσω πόντο, έτσι. 5, πλέκεται πάρα πολύ εύκολα. 6, 7, 8, 9, 10, μου πάτε κάτω, θα έχουμε 22 να ξέρετε. 20, 21 στον πίσω πόντο πάντα, έτσι. Και 22 στον πίσω πόντο εδώ τον τελευταίο. Τον βλέπετε? Είναι 2 στον πίσω πόντο. 22, λοιπόν τελειώσαμε. Ένα στον αέρα, γυρίζουμε και πρέπει να κάνουμε τώρα 22 πάλι φαντεζία άριχτα. Μπαίνουμε στον πρώτο πόντο από πίσω, κάνουμε το πρώτο. 1, 2, 3 και φτάνουμε μέχρι τον ποντοδείκτη μας. Λοιπόν, φτάσαμε και στο 22 και έχουμε φτάσει λοιπόν τώρα στον ποντοδείκτη μας. Από εδώ και πέρα θα κάνουμε τα άριχτα στην πίσω θηλιά. Τα βουβά, συγγνώμη, στην πίσω θηλιά. Λοιπόν, οπότε βγάζουμε τον ποντοδείκτη μας και αρχίζουμε να μπαίνουμε να κάνουμε τα βουβά μας στην πίσω θηλίτσα. 1, πρέπει να είναι 6 αυτά. Βάζουμε πάλι αυτό για να μην μπερδευτούμε, να ξέρουμε ότι από εδώ και πέρα ξεκινήσαμε. 1. Το τεντώνουμε λίγο, είναι διευκόλυνση μεγάλη. 2, 3, τεντώνουμε. 4, τεντώνουμε. 5, γιατί σας λέω τεντώνουμε? Για να βρούμε και το έκτο. Το βλέπετε το έκτο? Εάν δεν τεντώσετε δεν θα το δείτε. Τεντώνουμε και το βλέπουμε. Λοιπόν, πάνε τα 6, τα κάναμε και αυτά. Ένα στον αέρα και γυρίζουμε και κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή,
Εδώ 1 βουβό, 2, 3, 4, 5 και 6 πάνω στον ποντοδείκτη μας. Εκεί. Ξαναβάζουμε τον ποντοδείκτη. Όταν επιστρέψουμε να ξέρουμε που ξεκινάμε τα βουβά. Και ξεκινάμε πάλι εδώ κανονικά το σχέδιό μας 1, 2 και πάμε μέχρι το 22 μέχρι κάτω. Και ξαναγυρίζουμε. Αυτό το πράγμα λοιπόν το κάνουμε συνεχώς, όπως το βλέπετε στο σκουφάκι το έτοιμο. Αυτό είναι, να το. Βλέπετε, αυτό είναι το σχέδιό μας. Πάμε με 22, ερχόμαστε με 22, 6 βουβά. 6 βουβά, 22, γυρίζουμε πάλι με 22. Έτσι ακριβώς λοιπόν έχουμε φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ έχω ολοκληρώσει εγώ, το βλέπετε. Είναι οι 60 πόντι που ήθελα και τι κάνουμε σε αυτό το σημείο. Παίρνουμε τη βελονίτσα μας, περνάμε μέσα την κλωστούλα μας. Εκεί. Και πάμε από την ανάποδη. Εγώ, επειδή έχω τον κόμπο από εδώ, τον έχω βάλει ανάποδη, αλλιώς το σχέδιο είναι το ίδιο, έτσι. Από την ανάποδη και τι κάνουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε κάποια, το βλέπετε, είναι κομπάκι και σπαγκάκι. Μπαίνουμε λοιπόν σε όλα τα σπαγκάκια μέσα. Κοιτάξτε το σπαγκάκι μας, να το βλέπετε. Προσεκτικά σε όλα μας τα σπαγκάκια μέσα, γιατί μετά θα το σουρώσουμε. Γι' αυτό μπαίνουμε, για να το σουρώσουμε, έτσι. Λοιπόν, πολύ προσεκτικά μου μπαίνετε σε όλα τα σπαγκάκια μας. Και θα ανοίξω μετά για να το σουρώσουμε. Τα περάσαμε μέσα και αρχίσουμε τώρα να σουρώνουμε πολύ καλά. Εκεί. Λοιπόν, είμαστε από την ανάποδη, σωστοί είμαστε. Εκεί. Πολύ καλά και πάμε τώρα. Στην αντίθετη πλευρά, εκεί που ξεκινήσαμε το σούρωμα, το περνάμε μέσα. Ένα λεπτό, να το περάσουμε. Εκεί. Και το τραβάμε, να κλείσουμε την τρυπούλα. Τη βλέπετε η τρυπούλα. Λοιπόν, και κάνουμε και κάνα 2 περάσματα εδώ για να μην μας φύγει. Για καλό και για κακό τώρα είναι αυτό, δεν χρειάζεται, αλλά εγώ πάντα το στερεώνω αρκετά καλά. Λοιπόν, και μετά, αφού τελειώσαμε από την τρύπα και το σφίξαμε, εκεί, πάμε εδώ. Και αρχίζουμε να ράβουμε. Από εδώ και από εκεί. Από εδώ και από εκεί. Όπως έχουμε μάθει. Εδώ και εκεί. Μέχρι κάτω προσεκτικά, έτσι. Λοιπόν, ράψτε μου το μέχρι κάτω και ανοίγω κι εγώ να το δούμε, έτσι. Φτάσαμε κάτω-κάτω. Να ράψουμε και το τελευταίο μας. Να πάμε να του κάνουμε άλλη μία, να το στερεώσουμε, να είμαστε σίγουροι. Εκεί. Και πάμε τώρα να στερεώσουμε και λίγο αυτό. Είναι το ρουξουνάκι που ξεκινήσαμε, έτσι.
Εκεί είμαστε. Και έτοιμο το σκουφάκι μας. Λοιπόν, τώρα αν θέλουμε, μπορούμε να βάλουμε και φούντα πάνω. Εάν δεν θέλουμε, δεν βάζουμε τίποτα. Και είναι αυτό. Λοιπόν, να πάω να το βάλω να το δούμε. Το ράψαμε. Πάμε να το βάλουμε να το δούμε. Πάμε. Πώς είναι? Δεν είναι υπέροχο? Είναι ακριβώς οι διαστάσεις που πρέπει. Βλέπετε που σας λέω, μέχρι τη μέση του κούτελου φτάνει. Τώρα, αν θέλουμε, σας είπα, μακρύτερο, δηλαδή να γυρίσει να κάνει μποράκι, τότε θα βάλουμε επιπλέον πόντους. Αντί 22 θα τους κάνουμε 30, 32, ανάλογα πόσο θέλουμε να γυρίσει αυτό, έτσι. Τους 6 επάνω, αυτούς που σφίξαμε εδώ, θα τους κρατήσουμε, γιατί τους χρειαζόμαστε να είναι λίγο πιο μαζεμένοι για να μπορούμε να τους σουρώσουμε, έτσι. Οπότε νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο σετ για να το κάνετε δώρο και στους αγαπημένους και στον εαυτό σας. Λοιπόν, εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις για τα επόμενα βίντεο που θα ανεβάσουμε. Θα μπείτε και στο site και θα βρείτε όλα τα υλικά, αυτά που χρησιμοποιώ εγώ και πολλά ακόμα, σε πολύ καλές τιμές. Και αφήστε μου και κάνα μηνυματάκι, σχολιάκι, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ όταν το διαβάζω. Πραγματικά με βοηθάτε πάρα πολύ. Με όλα αυτά που μου γράφετε, πραγματικά με βοηθάτε πάρα πολύ. Να είστε όλοι καλά μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι. Φιλιά πολλά!